Για παιδιά μου Μαριάν και σήμερα θέλω να πω πως fucked up. Επειδή αυτή είναι η τέταρτη φορά που κάνω βίντεο. Wow. Ναι. Και εγώ επειδή τώρα εγώ φτιάχνω φαγητό. Πάρα πολύ fucked up, παιδιά. Δεν ξέρετε, αυτή είναι η τέταρτη φορά που κάνω βίντεο. Ναι. Και παιδιά, σήμερα δεν θα παίξουμε τίποτα, απλώς θέλω να σας πω πως today I'm going to show you τίποτα. Γενικά με τα βίντεο θα κάνω άλλο ένα σήμερα. Απλώς όποιος ξέρει να μου πει προγράμματα για το κινητό, πώς να κάνω live streams, όχι Twitch, ας πούμε YouTube ή Hitbox ή Twitch, να μου πείτε σας παρακαλώ. Σας εκετεύω πάρα πολύ να μου γράψετε στα comment. Να. Παιδιά, εδώ τελειώνει και το βίντεο. Εγώ είμαι ο Μαριάν και τα λέμε την επόμενη φορά. Bye. Ειδικά εφέ.